Το σουτ πάνω στον Μπούτζουκα, διώχνει άμυνα του Αθηναϊκού. Να όμως ο Ντασίλβα σουτάρει, η φάση όμως φαίνεται να περνάει άκαρπη για τη Λάρισα. Ο Αθηναϊκός στην επίθεση, ο Αλβέρτης βγάζει την παλιά για τον Καπουράνη, βγαίνει ο Κυριακούλης με τα χέρια, σώζει, δεν τελείωσε η φάση, κεφαλιά και ο Γκαλίτσιος θα σώσει για τη Λάρισα στην κεφαλιά του Καπουράνη. Το φάουλ για τον Αθηναϊκό εκτελέστηκε, ο Αναστασίου γύρισε για τον Αλβέρτη, το σουτ στο οριζόντιο δοκάρι του Κυριακούλη, έρχεται ο Καπουράνης, δεν μπορεί όμως. Ο Στόικα τώρα παίζει το 1-2 με τον Μίδος μέσα στην περιοχή, εκπληκτικά διώχνει ο Δάφκος σε κόρνερ. Ο Τσιμπίνης περνάει, βγάζει τη σέντρα από το άλλο δοκάρι που βρίσκεται ο Αγορογιάννης, γυρίζει και έρχεται ο Μίδος για να γράψει το 1-0 στο 50 λεπτό για τη Λάρισα. Ήταν ο Τσιμπίνης λοιπόν που πέρασε από αριστερά, έβγαλε τη σέντρα. Στο δεύτερο δοκάρι βρέθηκε ο Αγορογιάννης, γύρισε την κεφαλιά και ο Μίλος με νέα κεφαλιά ανοίξε το δάσκο, επιτυχάνοντας το τρίτο του φετινό γκολ, 1-0 για τη Λάρισα στο 50. Αλβέρτης με τον Αναστασίου, ο νεαρός μπαίνει προς την περιοχή. Αλβέρτης πάντα και σώζει ο Κυριακούλης στη Λάρισα. Ο Καπουράνης πέρασε για τον Αναστασίου, αυτό στην περιοχή που βρίσκεται ο Αλβέρτης, έρχεται από πίσω όμως ο Ντασίλβα, τον ανατρέπει και ο κύριος Πλευρίτης έχει καταλογίσει το πέναλτι για τον Αθηναϊκό. Σπίτσα λοιπόν, το σουτ και ισοφαρίζει για τον Αθηναϊκό. Στο 61 λεπτό, ο Αθηναϊκός που σημειωτέων δεν έχει πάρει βαθμό εκτός έδρας μέχρι σήμερα. Ο Μπόγκ τη σέντρα. Απ' την άλλη μεριά είναι ο Αλβέρτης. Το σουτ